έχω τη χαρά για μια ακόμη φορά να έχω συναρρωγό μου στη ρύθμιση του ήχου τον αγαπητό μου Θανάση Αθανασόπουλο, ο οποίος θα με βοηθήσει να αναπτύξω προημιακά ένα θέμα που τον τελευταίο καιρό έχει πάρει και θα έχει και στο μέλλον μια ιδιάζουσα επικαιρότητα. Πρόκειται για τον βόρειο ελληνικό χώρο και κατά πρώτο λόγο για την Μακεδονία. Είναι μια χώρα, η πολύ αρχαία Μακεδονία, ημιορεινή και διασχίζεται από ορμητικούς ποταμούς. Τη χώριζε από τη λοιπή Ελλάδα η ορεινή σειρά Ολύμπου και Καμβουνίων. Όμως δεν είχε έξοδο στη θάλασσα και αυτό μη σας εκπλήσει, διότι η θάλασσα ελεγχότανε από τις πόλεις της Νοτιού Ελλάδος. Βεβαίως υπήρχε ένα τεράστιο τέλμα που σήμερα είναι η εφορότερη Πεδιάδα, η περίφημη λίμνη των Γιαννιτσών όπως την λέγαμε παλιά, η οποία τώρα έχει αποξηρανθεί και ασφαλώς δεν πρέπει να εκπλαγείτε εάν θα σας πω ότι η Πέλα, η δεύτερη πρωτεύουσα της Μακεδονίας, ήταν μια παράλια πολιτεία που αν ερευνήσετε προσεκτικά, φτάνοντας ως τα Γιαννιτσά, μπορείτε να δείτε και τα σημεία στα οποία έφταναν με ειδικά κανάλια τα πλοία. Πρώτη πρωτεύουσα είναι η Αιγές. Παλαιότερα πιστεύαμε ότι η Αιγές είναι η Έδεσα. Τώρα επικρατεί μια άποψη που διατυπώθηκε από τον μεγάλο αρχαιολόγο τον Μανώλη Ανδρώνικο, ο οποίος μετά τις επιτυχείς ανασκαφές της Βεργίνας, που συνέχισε μετά τον Ρωμαίο ίδιος ο Ανδρώνικος, μας έδωσαν τόσο εκπληκτικά ευρήματα ώστε να επιβεβαιώνεται κατά πολλούς η άποψη του Νίκολας Χάμον ότι η πρώτη πρωτεύουσα, οι Αιγές, δεν έχουν σχέση με την Έδεσα αλλά με την σημερινή Βεργίνα. Ωστόσο υπάρχουν ακόμη ενστάσεις. Εγώ προσωπικά πιστεύω ότι το πρόβλημα θα λυθεί όταν με την επέκταση των ανασκαφών θα βρεθεί κάποια επιγραφή που θα λύνει μια και καλή το πρόβλημα. Οι Μακεδόνες είναι συγγενείς με τους Δωρυείς και τους Μάγνητες, οι οποίοι εγκαταστάθηκαν στην Θεσσαλία. Το όνομα Μακεδονία έχει ρίζα Μάκα, δωρικά Μάκα, ιωνικά Μικ, που εκφράζει το μήκος, το μέγεθος. Πρέπει εδώ να σας πω ότι αυτοί οι οποίοι ισχυρίζονται ότι οι Μακεδόνες δεν είναι Έλληνες, για να το στηρίξουν αυτό πρέπει να αγνοήσουν παντελώς τον Ηρόδοτο, τον παλαιότερο ιστορικό που κάνει μνήα περί Μακεδόνων, ο οποίος Ηρόδοτος λέγει χαρακτηριστικά ότι οι περί την Πίνδων οικαίοντες, κατοικούντες, δηλαδή των Μακεδνών φίλων, όταν κατήλθε εις την Πελοπόννησον, δωρικών εκλήθη, δηλαδή οι δωρεείς της Πελοποννήσου ονομάζονταν πριν κατέλθουν εις την Πελοπόννησο Μακεδόνες. Εάν κάποιος θέλει να διαγράψει τις μαρτυρίες του Ηροδότου, τότε ασφαλώς μπορεί να φτάσει σε όποια συμπεράσματα επιθυμεί. Αλλά υπάρχει και ακόμη μια παράδοση. Κοιτίδα των Μακεδόνων είναι η Ορεστίδα, όπου κατά τον 7ο αιώνα εμφανίζεται η βασιλική δυναστεία των Αργαιαδών ή Τιμενιδών. Αγαπητοί ακροατές, οι Τιμενίδες ήταν η βασιλεύουσα κατά την πρώτη δωρική περίοδο δυναστεία του Άργους και η παράδοση λέγει ότι ένας Τιμενίδης έφυγε από το Άργος και πήρε την βασιλεία στην Μακεδονία. Οι Μακεδόνες, λόγω της απομονώσεώς τους, της αρχικής απομονώσεώς τους, γιατί αργότερα τα όρια της Μακεδονίας εκτάθηκαν,
και επί Φιλίππου και Αλεξάνδρου εκτάθηκαν, ώστε η Μακεδονία να φτάνει ως εκεί που έφτανε η σκιά της Μακεδονικής Άρισσας. Λέγω, στην αρχική τους κοιτίδα ήσαν απομονωμένοι και δεν παρακολούθησαν στο βαθμό που έπρεπε την εξέλιξη των άλλων Ελλήνων, και γι' αυτό παρουσιάζουν μια πρώτη πολιτιστική υστέρηση, η οποία θα υποχωρήσει σιγά σιγά λόγω των συχνών επαφών των Μακεδόνων βασιλέων με τους νοτίους Έλληνες, και αυτό κυρίως θα γίνει στα χρόνια του σπουδαίου βασιλιά του Αρχελάου. Ακόμα η γειτνίασή τους με τους Θράκες και άλλους βόρειους λαούς οπωσδήποτε έχει μία επίδραση πάνω στα ήθη, αλλά ακόμη και στην γλώσσα τους, η οποία οπωσδήποτε έχει και στοιχεία άλλων γλωσσών. Από τα τέλη του περασμένου ή μάλλον του προπερασμένου αιώνα, για λόγους όχι επιστημονικούς αλλά κυρίως πολιτικούς, μερικοί έθεσαν θέμα αμφισβητήσεως της ελληνικότητας των Μακεδόνων. Ένα πρόσφατο δημοσίευμα, και επιτρέψατε μου τον προσωπικό τόνο, γραμμένο από έναν Αμερικανοκροάτη ιστορικό, τον κύριο Ζακ Μπασίντ, κυκλοφορούσε υπομορφή φυλαδίου σε όλα τα σχολεία και πανεπιστήμια των Ηνωμένων Πολιτειών και του Καναδά. Το φυλάδιον αυτό μου παρεδόθη από τον Γιάννη Μαρίνο, τον τότε διευθυντή του Οικονομικού Ταχυδρόμου, και ανέλαβα την κατά κάποιον τρόπο αντιμετώπιση του, στηριζόμενο σε καθαρά επιστημονικά στοιχεία. Βγήκε ένα ολόκληρο τεύχος του Οικονομικού Ταχυδρόμου με τίτλο «Η επιστήμη εναντίον προπαγάνδας», όπου λέξη προς λέξη ανατρέπω τις απόψεις του κυρίου Ζακ Μπασί. Πριν από ένα χρόνο μαθητές μου ζήτησαν να βγει το κείμενο αυτό σε βιβλίο, και εδώ και ένα χρόνο κυκλοφορείται με τίτλο «Η ελληνικότητα της Μακεδονίας». Αυτός είναι ο μεγάλος τίτλος, και με υποσημείωση απάντηση στις ψευδοϊστορικές θεωρίες του κυρίου Ζακ Μπασί. Όμως το 1991, όταν όλοι εκράβγαζαν ενθουσιωδώς υπέρ της Μακεδονίας, λέγοντας ότι η Μακεδονία είναι η ψυχή μας, εγώ έθεσα σε κυκλοφορία τον Ιανουάριο του 1992 ένα βιβλίο με τον τίτλο «Από το μακεδονικό ζήτημα στην εμπλοκή των Σκοπίων», όπου προέβλεπα τη δυσάρεστη εξέλιξη που θα έχει το πρόβλημα αυτό, διότι δυστυχώς ούτε οι πολιτικοί μας ούτε και οι πνευματικοί μας άνθρωποι ήσαν καταρτισμένοι επαρκώς, και επιπλέον δεν είχαμε διαφωτίσει και την κοινή γνώμη. Εάν με ρωτήσετε ποια είναι τα στοιχεία που συγκροτούν την ελληνικότητα της αρχαίας Μακεδονίας, γιατί για αυτή μιλάμε, αν έχουμε υγεία και το θελήσει και το κοινό που μας ακούει να προχωρήσουμε σε παραπέρα μαθήματα, ας το πούμε μαθήματα, δάσκαλος είμαι, να μην κρυβόμαστε, μακάρι να είχα την ευκαιρία να σας μιλήσω και για την νεότερη και νεότατη Μακεδονία. Αναφέρομαι λοιπόν στην ελληνικότητα των αρχαίων Μακεδόνων. Στοιχείο πρώτο. Το εθνικό όνομα Μακεδόν είναι ελληνικό. Από το ομηρικό Μακεδνός, η λέξη απαντάται εις τον Όμηρο, που σημαίνει τον υψηλό, τον εύρωστο, τον θαλερό, το ρωμαλαίο. Θέμα, όπως είπα και πριν, το Μάκα, Μίκα, από όπου το μήκος. Δεύτερο, η γλώσσα. Οι Μακεδόνες μιλούσαν ανάμειχτο διαλεκτικό ιδίωμα, συγγενές προς εκείνο των Δωριαίων. Η γλωσσολογική επιστήμη, χάρη στις μελέτες που έκανε ένας πολύ σπουδαίος Έλληνας γλωσσολόγος, ο Καλέρης, έχει καταδείξει ότι το 80% των βεβαιωμένων μακεδονικών λέξεων έχουν ελληνικά χαρακτηριστικά. Τρίτον, οι μήνες του ημερολογίου τους είχαν ονόματα ελληνικά. Ακούστε τα. Αρτεμίσιος, Δίος, Απελαίος, Λόιος.
κλπ. Οι Μακεδόνες βασιλείς τέταρτον και λοιποί Μακεδόνες μετήχαν στους Ολυμπιακούς Αγώνες, όπου μόνον Έλληνες είχαν δικαίωμα συμμετοχής. Σας αναφέρω και μια γυναίκα Ολυμπιονίκη, την Βελεστίχη. Πέμπτον, τα ονόματα των Μακεδόνων βασιλέων, ευγενών και λαού ήσαν ελληνικά, εκτός από ένα ασήμαντο ποσοστό γύρω στο 6%. Φίλιππος είναι ο αγαπών τους ύπους, Αλέξανδρος είναι ο αποκρούων τους άνδρες. Στις αυλές των Μακεδόνων βασιλέων κατέφευγαν πολλοί ποιητές και καλλιτέχνες, ο Ζεύξης, ο Ευρυπίδης, ο Αγάθων, πράγμα που σημαίνει ότι ο ελληνικός πολιτισμός δεν τους ήταν ξένος. Όλοι οι αρχαίοι ιστορικοί και γεωγράφοι αναφέρουν την Μακεδονία σαν τμήμα του ελληνικού κόσμου. Έστιουν Ελλάς και η Μακεδονία, μας λέγει ο μεγάλος γεωγράφος ο Στράβων. Συνεχίζουμε, αγαπητοί ακροατές, τα περί Μακεδόνων. Βεβαίως δεν θα παραβλέψω αυτά τα επίμεμπτα, τα βάναυσα θα έλεγα, που καταλογίζει ο Δημοσθένης εις βάρος του Φιλίππου. Κάνω όμως την εξής παρατήρηση. Οι ξένοι επιστήμονες, υπηρετώντας κάποια πολιτική σκοπιμότητα, κρύβουν κάτι που για τον ιστορικό είναι σημαντικό. Δεν είναι επιχειρήματα αυτά που λέγει ο Δημοσθένης, είναι ύβρις. Και όταν κάποιος υβρίζει δεν κάνει οικονομία στα κομμάτια. Το να λέγει τη λέξη βάρβαρος, ο Δημοσθένης δεν κυριολεκτεί. Διότι η λέξη βάρβαρος εσήμενε τότε τον αλόγλωσσο. Αλλά ο Φίλιππος ελληνικά ομίλει, ελληνικά έγραφε. Τον λέγει βάρβαρο εννοώντας την πολιτιστική πιθανώς υστέρησή του. Και ας λάβουμε υπόψη μας, γιατί έχω μελετήσει κατά λεπτό στα βιβλία μου τις υβριστικές αυτές εκφράσεις, ότι ο Δημοσθένης δεν υβρίζει τους Μακεδόνες, υβρίζει τον Φίλιππο προσωπικά. Αυτό δεν έχει προσεχθεί από τους άλλους ιστορικούς. Και είναι σφάλμα ιστορικό, σφάλμα και από τη δική μας μεριά, να λέμε ότι στην Αθήνα είχε σχηματιστεί φιλομακεδονικό και αντιμακεδονικό κόμμα. Είχε σχηματιστεί φιλοφιλιππικό και αντιφιλιππικό κόμμα. Έτσι μπορούμε να βάλουμε τα πράγματα στη θέση τους. Και ακόμη κάτι για την ελληνικότητα. Είναι δυνατόν να μην θεωρούνται οι Μακεδόνες Έλληνες? Όταν ο Αλέξανδρος μετά τη μάχη του Γρανικού στέρνει τα όπλα αφιερώματα στην Ακρόπολη των Αθηνών με την επιγραφή «Αλέξανδρος ο Φιλίππου και οι Έλληνες από των βαρβάρων των την Ασία οικούντων πλην Λακεδαιμονίων», δηλαδή Μακεδόνες δεν πολέμησαν μαζί του, μόνο Έλληνες πολέμησαν. Αλέξανδρος ο Φιλίππου και οι Έλληνες. Και ακόμα και κάτι άλλο. Όταν έπιασε Έλληνες μισθοφόρους και τους έστειλε στην Μακεδονία εχμαλώτους ή να δουλεύσωσι, δηλαδή να γίνουν δούλοι, ότι παρά τα κοινή δόξαντα έλυση, Έλληνες όντες εναντίον των Ελλήνων εμάχοντο, εγώ διερωτώ με, εάν εμάχοντο εναντίον των Ελλήνων στο Γρανικό δεν πολέμησαν Μακεδόνες? Αυτά, αγαπητοί ακροατές, είναι κάποια στοιχεία που θα μπορούσαμε έτσι να τα δώσουμε και πιο συνεπτυγμένα, ώστε να τα καταλάβουν οι φίλοι και οι σύμμαχοί μας, έστω και αν είναι Αμερικανοί, οι οποίοι δεν μπορούν να καταλάβουν τίποτα περισσότερο από ό,τι μπορεί να ενδιαφέρει την τσέπη τους. Και ακόμη κάτι που δεν είναι ιδιαιτέρως γνωστό. Ο Αισχήνης, ο μεγάλος αντίπαλος του Δημοσθένη, βρίζει τον Δημοσθένη βάρβαρο. Αλλά με τη σειρά του και ο Δημοσθένης, όταν επιτίθεται εναντίον του Αισχήνη, βάρβαρο τον ονομάζει. Επομένως, πάνω σε ύβρις δεν μπορείς να στηρίξεις επιχειρήματα. Ας έρθουμε τώρα και στην Ήπειρο. Όπως οι Μακεδόνες, έτσι και οι Υπηρώτες, λόγω απομονώσεως στα ορεινά εδάφη τους, διατήρησαν τους αρχαϊκούς τρόπους οικονομικής και πολιτικής οργανώσεως.
Ήσαν γεωργοκτηνοτρόφοι χωρισμένοι σε φυλετικές ενότητες, θεσπρωτοί, αμφιλόχοι, χάονες, αθαμάνες και μολοσσοί. Αυτό το τελευταίο φύλο ήταν το δραστηριότερο φύλο από όλους τους Υπηρώτες. Σαν προγονό τους οι Μολοσσοί θεωρούσαν τον Νεοπτόλεμο, τον γιο του Αχιλλέα. Μακεδόνες και Υπηρώτες θα συγκρατήσουν την κάθοδο των Ηλυριών και άλλων βορείων λαών προς την Νότιο Ελλάδα. Γι' αυτό και σε νεότερη εποχή ένας ρήτορας θα πει στη Σπάρτη ότι πρέπει να είμαστε ευγνώμονες προς τους Μακεδόνες, διότι αυτοί συγκρατούσαν επί αιώνες τα κύματα των βαρβάρων που αλλιώς θα κατέκλυσαν την Ελλάδα. Αλλά σε επανέλθουμε τώρα εις τους Μολοσσούς. Αυτοί, κατά το παράδειγμα άλλων Ελλήνων, ίδρυσαν στα χρόνια του βασιλιά του Θαρίπα μαζί με τους συμμάχους τους των κοινότων Μολοσσών, μια ευρύτερη συσσωμάτωση. Διαμόρφωσαν ένα είδος συνταγματικής μοναρχίας και εξέλεγαν έναν ισόβιο στρατιωτικό άρχοντα, τον Προστάτην, που μαζί με τον βασιλιά ήταν επώνυμος άρχον. Το κοινό των Μολοσσών απερόφησε και το κοινό των Θεσπρωτών και έτσι προέκυψε μια διευρυμένη ένωση Υπηρωτών, το κοινό των Απηρωτών. Α στη θέση του Ήτα, Απηρωτών. Κέντρο του κοινού ήταν η Φινίκη, μία πόλη που βρίσκεται κοντά στο λιμάνι των Αγίων Σαράντα και που διατηρεί μέχρι και σήμερα επί Αλβανών ακόμη το όνομα Φινίκη. Σώζεται όμως ως χωριό. Μπορεί κανείς να το δει αριστερά όταν πηγαίνει με αυτοκίνητο προς το λεγόμενο Γαλανό Μάτι. Εκεί γινόταν η συνέλευση για να πάρει αποφάσεις για πόλεμο και για ειρήνη. Το κοινό των Υπηρωτών διαλύθηκε από τους Ρωμαίους το 168, όταν πια ιτήθηκε ο τελευταίος βασιλιάς της Μακεδονίας, ο Περσέας, από τους Ρωμαίους. Και όλοι οι κάτοικοι της Υπήρου υποδουλώθηκαν, γιατί οι πόλεις τους καταστράφηκαν και από τις κατεστραμμένες αυτές πολιτείες ο Οκταβιανός έφτιαξε τη νεότερη Νικόπολη. Η Ήπειρος θεωρείται ως λίκνο του ελληνικού κόσμου. Από αυτή πέρασαν όλα τα ελληνικά φύλλα κατά την παράδοση για να κατεβούν προς νότο. Με αυτή συνδέεται το Ελλάς και Έλλην, διότι όπως μας λέγει ο Αριστοτέλης, όκουν εν αυτοί το πάλε Ισελοί, οι οποίοι έδωσαν και το όνομα Έλληνες. Μόνο που ο Αριστοτέλης προσθέτει ότι τότε μεν Γρεκοί νυν δε Έλληνες εκαλούντο, ότι το παλαιότερο όνομα ήταν το Γρεκοί και το νεότερό τους είναι Έλληνες. Συνεπώς, μην παθιάζεστε αγαπητοί ακροατές, εάν πρόκειται να χρησιμοποιήσουμε το όνομα Γρεκοί ή Έλληνες. Και τα δύο δικά μας είναι. Το ιερό της Δοδόνης απέβη κοινό λατρευτικό κέντρο όλων των Ελλήνων. Η πολιτιστική ανέλυξη της Υπήρου υπήρξε, θα έλεγα, αργή παρά την ύπαρξη ελληνικών αποικιών μεγάλης ολκής στα παράλια της Υπήρου. Προς νότο της Υπήρου οι περιοχές της Αιταλίας και της Ακαρνανίας παρέμειναν επί μακρόν αδιαμόρφωτες πολιτικά και πολιτιστικά και καθυστερημένες κοινωνικά. Ο Μέγας δε Θουκυδίδης φτάνει στο σημείο να θεωρεί αλόγλωσσους τους Ευρυτάνες, επειδή προφανώς η ευαίσθητη αθηναϊκή ακοή του δεν μπορούσε να εισπράξει τους τραχείς ήχους των Ευρυτανικών ή των Ακαρνανικών στομάτων. Υπάρχει όμως εκεί στη Νότιο Ήπειρο μια πόλη που σημείωσε μεγάλη ακμή, η Αμπρακία, που είναι αποικία των Κορινθίων και η οποία συνδέεται πάρα πολύ με την περίοδο που έχει ονομαστεί από τους ιστορικούς Πελοποννησιακός πόλεμος, όπου εκεί και πάλι θα αναφερθεί στις επόμενες μας εκπομπές. Και πάλι μαζί, αγαπητοί ακροατές, εδώ θα ήθελα να σας εξομολογηθώ κάτι προσωπικό.
Από την εποχή που ξεκίνησα νέος καθηγητής, τη διδακτική μου σταδιοδρομία, πάντοτε διατύπωνα ένα παράπονο γιατί περιοριζόταν, όπως τα λέγαμε, στα ψηλά η αναφορά στη λεγόμενη Μεγάλη Ελλάδα. Και εννοούμε την Νότιο Ιταλία και τη Σικελία, όπου εκεί ήκμασε επί αιώνες ένας ελληνισμός που μας έδωσε έναν θαυμαστό πολιτισμό και που μας έδωσε έργα σημαντικά και στην πολιτική και στην πολεμική δράση. Οι αποικίες της Μεγάλης Ελλάδος παρακολουθούν την πολιτική εξέλιξη του μητροπολιτικού ελληνισμού και στα τρία στάδια. Δηλαδή από την αριστοκρατία περνάμε στην τυραννίδα, έχουμε και εδώ εσυμνίτες και νομοθέτες και ακολούθως περνάμε στη δημοκρατία. Δεν πρέπει να λησμονούμε ότι οι πρώτες νομοθεσίες συνετάγησαν στην Μεγάλη Ελλάδα από τον Ζάλευκο για τους επιζεφύριους λοκρούς και από τον Χαρόνδα για την Κατάνια. Αυτοί εξέθρεψαν ένα είδος πολιτικού λόγου, τη ρητορική, που αργότερα μεταφυτεύτηκε με εξαιρετική επιτυχία στην Αττική. Η ρητορική είναι μεγάλη δόξα των Αθηναίων. Κι όμως οι καταβολές βρίσκονται στη Σικελία. Η ίδια πρόοδος σημειώνεται και στον πολιτιστικό τομέα. Η φιλοσοφία θεραπεύεται από τον Πυθαγόρα, που ίδρυσε σχολή στον Κρότονα, τον Ξενοφάνη στην Ελέα, τον Παρμενίδη και τον Εμπεδοκλή. Παρμενίδης είναι ένα από τα πλέον δυναμικά πνεύματα που έχει αναδείξει η ανθρωπότητα. Τη μαθηματική τέχνη υπηρέτησαν Ίωνες σοφοί που κατέφυγαν στη Δύση. Στην αρχιτεκτονική παρουσιάζεται άνθηση με μία ροπή προς το ογκώδες και το επιβλητικό, όπως είναι τα μνημεία το Ακράγαντα και του Σελινούντα. Γι' αυτό προτιμάται περισσότερο δωρικός ρυθμός στις περιοχές αυτές. Άλλωστε οι περισσότεροι ήσαν δωρείς. Στον οικονομικό τομέα αναπτύσσεται έντονη δραστηριότητα σε συνεχή πάντοτε επαφή με την Μητροπολιτική Ελλάδα. Οξύτατος όμως είναι ο ανταγωνισμός με τους Καρχιδονίους και τους Τυρινούς. Ας πάρουμε τώρα, όχι βέβαια επιλεκτικά, αλλά χρονολογικά, τα σπουδαιότερα ελληνικά κέντρα στην Ιταλία και στη Σικελία. Ξεκινάω από την Κίμη, όχι αυτή της Εύβοιας, αλλά από την Κίμη, την αρχαιότερη ελληνική αποικία στη Δύση, που ιδρύθηκε περί το 750 από Χαλκιδείς απίκους, που αρχικά είχαν εγκατασταθεί στα νησάκια που είναι μπροστά από την Κίμη, που λέγονται Πυθικούσες και που σήμερα είναι γνωστά με το όνομα Ίσκια. Οι Κιμαίοι ήσαν το πιο προωθημένο τμήμα του ελληνισμού στη Δύση, βρίσκονταν σε συνεχή ανταγωνισμό με τους Τυρινούς και τους Καρχιδονίους. Σημείωσαν εξαιρετική επίδοση στο εμπόριο και την ναυτιλία. Από την Κίμη περνούσαν τα ελληνικά προϊόντα που είχαν προορισμό το Λάτιο, την Καμπανία και την Τυρινία. Αποικία της Κίμης ήταν η Παρθενόπη, η σημερινή Νεάπολη. Ναι, η Νεάπολη είναι αρχαία ελληνική αποικία με το όνομα Παρθενόπη, μέσω της οποίας διαδόθηκε το ελληνικό αλφάβητο στην Ιταλία. Το είπαμε και το ξαναλέμε. Κιμαίοι πειρατές ίδρυσαν και την Ζάγκλη, η οποία μεταγενεστέρως ονομάστηκε Μεσίνη. Τώρα έτσι μια ιστοριούλα για να κάνουμε πιο νόστιμη την εξιστόρηση. Ένα περιστέρι σταλμένο από τον Απόλλωνα οδήγησε εδώ στη θέση της Ιταλικής Κίμης τον Μεγασθένη και τον Υποκλή και ίδρυσαν αυτή την αποικία. Ακόμα θα ήθελα να προσθέσω ότι οι Κιμαίοι υπό την ηγεσία του Αριστοδήμου νίκησαν το 524 τους Τυρινούς, τους οποίους απόθυσαν ξανά το 474 βοηθούμενοι από τον Ιέρωνα των Σιρακουσών. Το 438 πέφτει όμως η Κίμη αυτή και σιγά σιγά παρακμάζει από μια επίθεση των Σαμνητών, ενός ορεινού πολεμικού φίλου.
Και τώρα, αγαπητοί μου ακροατές, σας καλώ να κάνουμε μία επίσκεψη σε μία πόλη η οποία συμβολίζει κατά κάποιον τρόπο και το ήθος των σημερινών Ελλήνων. Πρόκειται για την Σύβαρη. Θα έχετε ακουστά την λέξη σιβαριτισμός, που σημαίνει καλοπέραση, σημαίνει τεμπελιά, σημαίνει χλειδί, σημαίνει πλούτο. Η Σύβαρης είναι απικία των Αχαιών της Βόρειας Πελοποννήσου, σε επίκαιρη θέση, στη δυτική άκρη του κόλπου του Τάραντα. Διέθετε μεγάλη έφορη πεδιάδα και δυνατότητες εξαιρετικού ελιμενισμού. Οι πεδιάδες εκεί είναι πρόσφορες για αμπέλοκαλλιέργεια. Ήταν τόσο μεγάλες οι ποσότητες κρασιού που έβγαζαν, ώστε είχαν φτιάξει αγωγούς που ξεκινούσαν από την πόλη και έφταναν στο λιμάνι για να γίνει εκεί η φόρτωση του κρασιού. Η δύναμη της στηρίχθηκε όχι μόνο στην αγροτική οικονομία, δηλαδή στην καλλιέργεια σιτηρών και αμπελιών, αλλά και σε μια επίδοση στη βιοτεχνία, αλλά και σε καλλιτεχνικά έργα. Ο πλούτος της γης και οι εμπορικές επαφές με άλλες ελληνικές πόλεις προσπόρησαν στους κατοίκους μεγάλη ευημερία, από την οποία προέκυψε μια ροπή προς την καλοπέραση και την ειδιπάθεια. Γι' αυτό είπαμε την λέξη σιβαριτισμός. Και σε προηγούμενη εκπομπή σας είχα πει ότι το ήθος των Σιβαριτών εξέφραζε ένας πάμπλουτος Σιβαρίτης, ο Σμινδυρίδης, ο οποίος ίδρωνε όταν έβλεπε ξυλοκόπους να κόβουν ξύλα. Και ήταν τόσο τριφυλός που ήθελε να του τρών ροδοπέταλα στο κρεβάτι για να κοιμηθεί, αλλά που ένα βράδυ δεν μπορούσε να κοιμηθεί γιατί ο υπηρέτης ήταν απρόσεκτος και είχε ρίξει ένα φύλλο διπλωμένο στα δύο και έκοβε τον Σμινδυρίδη. Σας είχα πει, έστω ειρωνικά, ότι οι Σιβαρίτες ήσαν οι πρώτοι οικολόγοι, διότι αυτοί είχαν απαγορεύσει να εισέρχονται άρματα, τροχύλατα στην πόλη τους για να μην κάνουν θόρυβο, και ακόμη είχαν σφάξει όλα τα κακορόπουλα για να μην τους ξυπνούν, να μην τους χαλούν τον ύπνο. Είχαν ένα εξαίρετο ιππικό, αλλά αντί να ασκούνται σε υπομαχίες, είχαν μάθει τα λογά τους να χορεύουν ένα είδος τετραχώρου, καντρίλες. Αλλά αυτό τους τύχησε ακριβά, γιατί όταν ήρθαν σε σύγκρουση με τους Κροτονιάτες, το έχουμε πει αυτό, οι Κροτονιάτες πριν αρχίσει η μάχη άρχισαν να παίζουν με τα δικά τους όργανα τετράχωρων, οπότε τα άλογα άρχισαν να χορεύουν καντρίλες, οπότε ήρθαν τα πάνω κάτω και οι Σιβαρίτες συνετρίβησαν. Οι Κροτονιάτες κατέστρεψαν την πόλη τους, άφησαν το ποτάμι να περάσει από πάνω και να καλύψει με τη λάσπη του την πόλη, και εκεί αργότερα θα έλθουν οι Αθηναίοι για να φτιάξουν την πόλη Θούριη, όπου πέθανε ο Ηρόδοτος, αλλά και από την πόλη αυτή ξέφυγε ο Αλκιβιάδης. Αξίζει αν καμιά φορά επισκεφθείτε την Νότιο Ιταλία, να επισκεφθείτε το καταπληκτικό Μουσείο της Ιβάρεως. Θα δυσκολευτείτε να το βρείτε. Ομολογουμένως, οι δεκάτοικοι, επειδή οι περισσότεροι είναι αλβανικής καταγωγής, δεν κατέχουν τα ιστορικά της περιοχής και δύσκολα μπορεί να σας διαφωτίσουν. Μην κουραστείτε, ψάχτε να το βρείτε, δεν θα το μετανιώσετε. Είναι από τα ωραιότερα μουσεία που έχω δει στη ζωή μου. Τα ευρήματα είναι πλούσια, αλλά δεν είναι μόνο ο πλούτος των ευρημάτων, είναι ο τρόπος με τον οποίο οι Ιταλοί τα έχουν προβάλει, τα έχουν εκθέσει. Δεν βλέπεις μόνο, μαθαίνεις. Ερχόμεθα λοιπόν τώρα εις τον Κρότονα, απικία και αυτή των αχαϊκών εγών Ιρρυπών με ιδρυτή των Μυσκελών, λίγο νοτιότερα από τη Σύβαρη. Αλλά κατά αντίθεση προς Σιβαρίτες, η παράδοση θέλει Κροτονιάτες, λιτούς, ασκητικούς, με εξαίρετη επίδοση στον αθλητισμό, όπως μαρτυρά η περίπτωση του διάσημου Ολυμπιονίκη του Μήλωνα. Οι Κροτονιάτες είναι οι Σπαρτιάτες της Μεγάλης Ελλάδας. Αλλά για τον Μήλωνα να σας πω μερικά. Είχε νικήσει 5-6 φορές στην Ολυμπία, άλλες τόσες φορές στα Ίσθμια και στα Νέμεα. Όταν κάποτε νίκησε στην Ολυμπία,
περιέφερε έναν ταύρο με το ένα χέρι μέσα στο στάδιο, τον οποίο κατεβρόχθησε μόνος του ενώ ψημένων. Λέγεται ότι κάποτε που παρακολουθούσε μαθήματα στη σχολή των Πυθαγορίων, γιατί ο Μήλων ήταν Πυθαγόριος, έγινε σεισμός και κατέρευσε η σχολή και ο Μήλων με τα χέρια του κράτησε την οροφή της σχολής για να μπορέσουν να ξεφύγουν ο διδάσκαλος και οι μαθητές. Λένε ακόμη ότι έσφυγε ένα σκοινί γύρω από το μέτωπό του και μετά φούσκωνε τα νεύρα του μετώπου και το έσπαγε. Παράδοση μας λέγει ότι έπεσε θύμα της δυνάμεώς του. Δηλαδή μπήκε σε ένα δάσος, βρήκε έναν τεράστιο κορμό βελανιδιάς όπου οι ξυλοκόποι είχαν βάλει σφήνες για να δημιουργήσουν ρογμή για να ξεραθεί ο κορμός, και ο Μήλων, έχοντας εμπιστοσύνη στην απέραντη μυϊκή του δύναμη, έχωσε τα δάχτυλά του μέσα στη σκισμή, έπεσαν όμως οι σφήνες, το δέντρο έκλεισε, του μάγκωσε τα δάχτυλα και τα θηρία του δάσους τον κατεσπάραξαν. Ο πλούτος της γης έδωσε δύναμη και η δύναμη αυτή, όπως ξέρουμε και το είπαμε πριν, ξέσπασε πάνω στην Σύβαρη, η οποία κατεδαφίστηκε. Συνεχίζουμε, αγαπητοί ακροατές, αλλά ακόμα δεν φεύγουμε από τον Κρότονα, γιατί έχει πολλά ενδιαφέροντα πράγματα να σας πω. Ο Κρότον ανέδειξε και έναν άλλον Ολυμπιονίκη, τον Φάιλο, ο οποίος είναι ο μόνος εκ των Ελλήνων της Νότιας Ιταλίας, αλλά και της Σικελίας, που ήρθε κατά τα Μυδικά και πολέμησε με ένα πλοίο Σαλαμίνα. Προσέχτε τώρα κάτι που έχει σχέση με την ελληνικότητα του Αλεξάνδρου. Όταν ο Αλέξανδρος νίκησε τους Πέρσες στο Γρανικό, στην Ισό και εξασφάλισε χρήματα πολλά, έστειλε πολλά χρήματα για να κτιστούν διάφορα ιερά σε ελληνικές πόλεις. Και ειδικά έστειλε χρήματα στον Κρότονα, διότι ήθελε να τιμήσει τον Ολυμπιονίκη τον Φάιλο, επειδή μόνος αυτός επολέμησε με τους άλλους Έλληνες στην Σαλαμίνα. Αλλά αυτά δεν είναι ανάγκη να λέγονται σε Αμερικανούς, ούτε σε Άγγλους, ούτε σε Καναδούς, διότι δύσκολα γίνονται αντιληπτά. Πρόσφατες ανασκαφές απεκάλυψαν στο Λακίνιο ακροτήριο τον λεγόμενο θησαυρό της Ήρας, πραγματικά ένα εκπληκτικό αρχαιολογικό έβριμα που είχαμε την τύχη να το θαυμάσουμε και στην Αθήνα, σε μια έκθεση που είχε οργανώσει ο Δήμος Αθηναίων σε συνεργασία με το Δήμο του Κρότονος, εκεί που είναι το άγαλμα του Βενιζέλου στα παλιά κρατητήρια της ΕΑΤΕΣΑ που έχουν διαμορφωθεί σε εκκλησιακούς χώρους. Εδώ θα πρέπει να σας πω ότι ο Κρότον είναι πατρίδα και ενός πολύ μεγάλου γιατρού, του Δημοκίδη, του λεγόμενου Κροτονιάτη. Αυτός ήταν γιος ενός κνηδίου Ασκληπιάδη, Ασκληπιάδες λέγονταν οι γιατροί. Αυτός προκάλεσε την οργή του πατέρα του και κατέφυγε ασκευής, δηλαδή χωρίς εργαλεία, από τον Κρότονα στην Αίγινα το 546 π.Χ. Εδώ πήρε το αξίωμα στην Αίγινα, απέναντί μας δηλαδή, το αξίωμα του δημόσιου ιατρού. Έμεινε ένα χρόνο στην Αθήνα και μετά πήγε στη Σάμο, έγινε γιατρός του περίφημου τυράννου του Πολυκράτη μέχρι το θάνατο του τυράννου το 522. Τότε εχμαλωτίστηκε από τους Πέρσες και μπήκε στην υπηρεσία του βασιλιά των Περσών, του Δαρίου του Πρώτου, τον οποίον θεράπευσε και από διάστρεμα του ποδιού. Όμως αν μιλάω για το Δημοκίδη, αγαπητοί ακροατές, το κάνω για τον εξής λόγο. Θεράπευσε και την βασίλισσα, την Άτοσα, την μάνα του Ξέρξη, από εξέλκωμα του μαστού. Λέγει ο Ηρόδοτος, θύματος όπερ εκραγέν ενέμετο πρόσω. Εδώ δεν είναι πια θέμα φιλολόγου να δώσει ερμηνεία, αλλά είναι θέμα γιατρών να δώσουν ερμηνεία. Είναι η πρώτη φορά που έχουμε αναφορά σε καρκίνο του μαστού. Ο Δημοκίδης αργότερα, σταλμένος από τους Πέρσες στην Ελλάδα, ξέφυγε από την επιτήρηση των Περσών και επέστρεψε
στην πατρίδα του τον Κρότονα, όπου αναμίχθηκε σε πολιτικές διαμάχες. Ασχολήθηκε με την ανατομία και έγραψε σχετικό σύγγραμμα. Φεύγουμε από τον Κρότονα και θα κάνουμε μια μικρή αναφορά στα Ιβλαία Μέγαρα, που είναι παλαιά απικία των Μεγάρων. Βρίσκονται βορείως των Σιρακουσών, στη θέση της σημερινής Αυγούστα, όπως το έλεγαν οι Λατίνοι. Οι πρώτοι Μεγαρείς έφτασαν εκεί το 722, άρα είναι από τις αρχαιότερες απικίες. Αρχηγός τους ήταν κάποιος Λάμης, αλλά η πόλη αυτή καταστράφηκε από τον Γέλωνα, τον περίφημο τύραννο των Σιρακουσών. Ξαναχτίστηκε από τον Τιμολέοντα, μια από τις ευγενέστερες μορφές του αρχαίου κόσμου. Κορίνθιος είναι αυτός, για τον οποίο θα μου δοθεί ευκαιρία να σας μιλήσω στον κατάλληλο καιρό. Και έρχομαι τώρα στην πόλη εκείνη, η οποία όταν πλέον ο ελληνισμός αρχίζει να δει προς τη Δύση, παρουσιάζει τη μεγαλύτερη ακμή και υπήρξε ο ισχυρότερος αντίπαλος της Ρώμης. Πρόκειται για τον Τάραντα. Παλαιότερα γράφαμε ότι ο Τάρας είναι η μοναδική απικία των Σπαρτιατών. Δεν είναι σωστό αυτό, αγαπητοί ακροατές, γιατί οι Σπαρτιάτες, όπως έδειξα με το δίτομο έργο μου «Ιστορία της αρχαίας Σπάρτης», είχαν και άλλες απικίες. Αλλά θα σας πω τούτο, ότι ο Τάρας είναι η σπουδαιότερη απικία των Σπαρτιατών. Ιδρύθηκε από τον Φάλανθο στον μυχό του ομονίμου κόλπου. Προημερών στην Πάτρα είχα την ικανοποίηση να δώσω απάντηση σχετικά με το τι ήσαν οι Παρθενίες που ίδρυσαν τον Τάραντα. Όταν γίνονταν οι Μεσσηνιακοί πόλεμοι, οι Σπαρτιάτες, όντας υποχρεωμένοι να πολεμούν στην Μεσσηνία, άφησαν τις γυναίκες μόνες, οι οποίες δεν τεκνοποιούσαν, και αυτό μείωνε τη δύναμη σε άνδρες των Σπαρτιατών. Επομένως χρειαζόταν μια πολιτική τεκνοποιίας. Εκλεκτοί στρατιώτες επέστρεψαν εις τη Σπάρτη για να αφήσουν, ας το πούμε, σπόρο για νέα παιδιά. Μερικές δελάκαινες εκοιμήθησαν με ήλωτες και έτσι προέκυψαν δύο κατηγορίες πολιτών, οι Παρθενίες και οι Ευπένακτοι. Αλλά αυτοί, επειδή δεν είχαν τα ίδια πολιτικά δικαιώματα, κινήθηκαν προς επανάσταση. Αλλά η επανάσταση αυτή έγινε αντιληπτή από τους εφόρους και πριν εκδηλωθεί στόμωσε. Ο Φάλανθος συνελήφθη, αλλά αντί να τους εκτελέσουν, με σύμφωνη γνώμη του Μαντίου των Δελφών, εστάλησαν στη Νότιο Ιταλία, ίδρυσαν τον Τάραντα, μια πόλη η οποία πλούτησε κυριολεκτικά χάρη στις δυνατότητες καλλιεργίας της περιοχής και ακόμα χάρη στην αλίευση της πορφύρας, από όπου έβγαινε το περίφημο χρώμα, το ερυθρό χρώμα, για τη βαφή των υφασμάτων. Τις δυνατότητες αυτές αξιοποίησαν οι κάτοικοι με ιδιαίτερη επίδοση στην εφαντουργία, στην αγγειοπλαστική, στο εμπόριο, αλλά και στην κοσμηματοποιία. Εάν θα επισκεφθείτε, αγαπητοί μου ακροατές, το μουσείο του Τάραντα, που πιστεύω ότι τώρα πλέον θα έχει ανακαινιστεί, γιατί αυτό που ήταν μπροστά στην πλατεία Γαριβάλδη είχε παλαιώσει και είχε γίνει μια μετεγκατάσταση κοντά στο λιμάνι. Τώρα όμως πρέπει να έχει ολοκληρωθεί το νέο μουσείο, θα εκπλαγείτε από την αυθονία κοσμημάτων. Κοσμήματα από τα οποία θα ζήλευε, ας το πούμε, και το καλύτερο κοσμηματοποιείο των Παρισίων. Αλλά οι Ταραντίνοι ήρθαν σε σύγκρουση με τους Ρωμαίους. Στη σύγκρουση αυτή ανεμίχθηκε ο Πύρος και μετά την απομάκρυνση του Πύρου, όπου νικούσε βέβαια αλλά σημείωνε πυρίους νίκας γιατί είχε πολλές απώλειες, αναγκάστηκαν και αυτοί να υποταχθούν στους Ρωμαίους. Είναι η τελευταία ελληνική πολιτεία που υπετάχθη στους Ρωμαίους. Αλλά ποια ήταν η σημαντικότερη πολιτεία της Μεγάλης Ελλάδος? Είναι η πόλη των Σιρακουσών. Είναι η μοναδική κορινθιακή απικία στη Σικελία.
Ιδρύθηκε με οικιστή τον Αρχεία περί το 734 π.Χ. Πολύ γρήγορα αναδείχθηκε σε πρώτη πόλη του νησιού. Από τη θέση αυτή έπαιξε ρόλο πρωταγωνιστικό σε όλες τις συγκρούσεις με τους Καρχιδονίους και τους Τυρινούς. Στον πολιτικό τομέα πέρασε από το στάδιο της αριστοκρατίας, στην τυραννίδα και αργότερα στη δημοκρατία. Ονομαστή τύραννη ήταν ο Γέλων, ο Ιέρων, μετά ο Διονύσιος ο πρώτος, ο Διονύσιος ο δεύτερος και άλλοι και άλλοι και άλλοι. Η δύναμη των Σιρακουσών οφείλεται στην εξαιρετική θέση της, διότι είναι χτισμένη πάνω σε ένα νησάκι, την Ορτιγία, το οποίο κατά περίεργον τρόπο έχει γλυκό νερό, μια πηγή την Αρέθουσα, με την οποία συνδέεται και ένα ωραίος ποιητικός μύθος. Λέγεται ότι η Αρέθουσα ήταν μια νύμφη την οποία ερωτεύθηκε ο Αλφιός, ένας εξαίρετος έφηβος, αλλά καθώς την κυνηγούσε αυτή παρεκάλεσε την Άρτεμη να την μετατρέψει σε, την έκανε πηγή και μεταφέρθηκε εκεί πέρα, εκεί στην Ορτιγία. Ο Αλφιός μετά έγινε και αυτός ποτάμι και μέσα από τη θάλασσα βγήκε στην πηγή αυτή και έτσι έσμιξε η Αρέθουσα με τον Αλφιό. Όταν θα πάτε και θα το δείτε, θα δείτε δύο αγάλματα που συμβολίζουν τους δύο αυτούς ερωτευμένους. Μάλλον ερωτευμένος ήταν το αγόρι ή απλώς η νύμφη, η Αρέθουσα, η Πέκη. Είναι γλυκό το νερό. Άρα είχε εξασφαλισμένο το νερό η Ορτιγία. Σιγά σιγά επεκτάθηκε στην απέναντι ακτή, δημιουργήθηκε η μεγάλη πόλη των Σιρακουσών, δημιουργήθηκε εκείνο το υπέροχο θέατρο και εκείνα και τα περίφημα λατομεία στα οποία εδούλευσαν οι Αθηναίοι εχμάλωτοι όταν συνελήφθησαν από τους Σιρακουσίους, εκείνα και το λεγόμενο αυτή του Διονυσίου και τα λοιπά, θρύλοι και παραδόσεις. Εκεί είχα την εξαιρετική ευκαιρία κάποτε, ξεγελώντας τον τύραννο, να εισέλθω σε βάθος μεγάλο, απαγορεύεται η είσοδος, και να τραβήξω θαυμάσιες φωτογραφίες παριστάνοντας τον Αδαή και κάνοντας ότι αγνοώ την Ιταλική και επομένως δεν καταλάβαινα τι μου έλεγε ο φύλακας. Πάντως οι φωτογραφίες αυτές είναι ένα πολύτιμο απόκτημα. Οχύρωσαν τα 5 τμήματα της πόλης με ένα μεγάλο τείχος, τα ένωσαν με την απέναντι νησίδα, την Ορτιγία που είναι ο πρώτος οικισμός, και δημιούργησαν 2 θαυμάσια λιμάνια. Έκτισαν λαμπρά κτίρια, γυμναστήρια, θέατρα, ναούς και έκοψαν ωραία, μα ωραιότατα νομίσματα. Ακούτε από τον Sky 100,3 το ραδιοφωνικό ντοκιμαντέρ «Ιστορία της αρχαίας Ελλάδας» με το συγγραφέα και ιστορικό Σαράντο Γιώτα Καργάκο. Σε λίγο η συνέχεια.